Ωραία. Έφτιαξα το πρόβλημα. Το χειριστήριο έπαθε μια κολούμπρα. Δεν ξέρω αν αυτό εμφανίστηκε στην οθόνη σας. Βγήκε κάτι, κάποια εφαρμογή δεν ανταποκρίνεται. Φτιάξαμε, κουνάμε την κάμερα, προχωράμε. Το χειριστήριο είχε φάει μια κολούμπρα, θα σας τη δείξω τώρα. Μόλις γίνουν λίγο πιο ήσυχα τα πράγματα. Πήρα 3 μπαούλα, τέλεια. Γιατί. Ωραία. Δείτε. Βλέπετε αυτά τα λαμπάκια. Αν αυτό το λαμπάκι, σας δείχνω τώρα, δεν αναβοσβήνει, αυτό σημαίνει ότι το χειριστήριο έχει κλείσει και ναι, γι' αυτό έμενε στο ίδιο σημείο, επειδή ήταν κλειστό. Τώρα το παρατήρησα αμέσως και καλά άστο βράστο. Κοίτα εδώ σπαθί που πήρα. Πήραν άλωμα ένα. Τέλεια. Λοιπόν, πέτα το ξύλινο που δεν το χρειάζομαι καθόλου. Ποιος πάλι. Κάποιος πρέπει να με χτυπάει με bow. Ναι. Έχω κι εγώ φίλε bow. Αν θες έλα. Κοιτάω και από πάνω. Οπ, κατεβαίνει. Μποτάκια είναι αυτά. Δεν ξέρω. Άπαφα. Κουνήθηκε. Ναι, μποτάκια είναι. Όχι! Είσαι κολόφαρδος, ρε. Φίλε, όχι. Κολοφαρδία. Αυτός παίζει να είναι hacker, έτσι. Όχι, εντάξει. Κάτι δεν έχω άλλα βέλη, τρέχω. Εδώ έχει slime στο χαλάκι. Και υποτίθεται το χαλάκι δεν σε αφήνει να προχωρήσεις. Πήραμε ένα bow, ματί bow, ένα bow. Γροθιά, τέλεια. Νομίζω knockback είναι. Ναι, punch. Ναι, γροθιά, ναι. Τρελό. Το πέταξα. Πού το άφησα? Ωραία. Δερμάτινες μπότες, δεν τις θέλουμε. Σπαθί το θέλουμε. Πράγματα που βγήκαν τώρα στο μπαούλο, τα θέλουμε κι αυτά. Τώρα θα έχω τρελό edit. Θα κάνω edit την ταινία του καταστροφέα με λίγα λόγια. Έτσι όπως έχω κόψει πόσα μέρη από το βίντεο που δεν βοηθάνε πολύ στο edit τα μέρη. Τώρα θα κάνω 5-6 ώρες να κάνω το edit, ενώ πριν απλά πέθανε. Τι με χτύπησε κιόλας αυτός? Enchant bow. Πάρτο. Εγώ έχω enchanter, τι θα μου κλάσεις? Άντε γεια! Σου λέω, εγώ έχω enchanter, τι θα μου κλάσεις? Βέβαια. Λέω αυτό και αυτό. Έλα. Πέτα το αυτό. Βέβαια θα πάρουμε το χρυσό. Και πρέπει να φάει ο τύπος. Κοίτα την πείνα του. Ζητάτε mine ψαφτάκι, Minesaft. Έτσι το λέω επειδή πάλιωσε. Αντιγράφω Αντώνης X007GR. Για όσοι το ξέρουν. Κάντε sub σε εκείνον. Μ' αρέσει πολύ ο YouTuber. Σήμερα κάνει και ένα καινούριο βίντεο. Μ' αρέσει πολύ. Απλά πάτε στο YouTube και γράφετε Αντώνης X007GR. Δηλαδή 007GR. 007. Ο πράκτορας 007. Αυτό μου θύμισε. Πετάμε! Την έφαγα τη σαλούτα μου. Κάπου εδώ έχει μια τρύπα. Δεν θυμάμαι. Που είχα πάει. Τι είναι αυτό, πρώτη φορά το βλέπω το μέρος αυτό. Είναι ο χάρτης εκεί μέσα. Να πάμε στον όρμο. Τώρα παίξαμε, πάμε στο σπήλο. Ψάμε τα χωνευτήρι. Μ' αρέσει το χωνευτήρι. Θα χωνέψουμε φαγητό. Ένα. Λύση χωνευτήρι. Yeah, bitches. Sorry for the bad language. Το YouTube με νέους κανόνες δεν πρέπει να βρίζουν, λένε.
Κάλα. Θα τους τηρήσω. Τρέχα. Γιατί πας στα τυχελώνα. Πού είναι οι άλλοι. Κάτω, τα πήρα όλα, Τα πήρα όλα, ναι. Σχεδόν όλα τα πήρα. Κυνήγα 3, 2, 1, έμεισα. Φάτε. Πού είναι. Σκότωσε. Έτσι. Αρατότητα. Όχι. Αρατότητας είναι, δεν το θέλω. Βασικά δεν ξέρω αν το θέλω. Προφανώς θα τη σκοτώσω αόρατος. Γι' αυτό το θέλω. Και απλά τώρα είμαι ένα αιωρούμενο σπαθί. Καλά είπα. Πέθανε όμως. Ωραία. Εγώ θα δω τι έχει εδώ μέσα. Τίποτα έχει. Αυτό έχει. Το τίποτα. Ένα σκέτο τίποτα. Συγγνώμη για αν ακούγονται τα μάξια που περνάνε απ' έξω. Η γειτονιά μας είναι γεμάτη φασαρία. Έχω μπω, τι θα μου κάνεις. Δεν κολώνω, ρε, έχω λίγη ζωή. Καλά, λοιπόν. Αυτός θέλω να πεθάνει στη λάβα. Να τον δω να πεθαίνει στη λάβα θέλω. Έλα. Πέσε. Το ξέρω ότι μπορείς. Έλα. Όχι ρε φίλε. Εδώ πέρα έχουν τρολάρει. Βασικά εγώ έχω τρολάρει και τρολαρίστηκα μαζί του. Ανέβηκε στο ένα, σε αυτό. Ο άλλος ήταν εδώ πέρα. Εκεί που ανέβηκε. Το χτυπάω πολλές, σε εκείνο τον παούλο θέλω να πάω. Το χτυπάω να πέσει, πέφτει, πηδάω εγώ εκεί πάνω, παίρνω τον παούλο. Και με πολλή φορά πηδάω γρήγορα, πάω πιο γρήγορα και πέφτω εδώ κάτω στη λάβα. Και βασικά δεν πήδηξα κάπως αλλιώς και έπεσα εδώ πέρα. Ο καημένος βγήκα έξω, αλλά ναι, όπως καταλαβαίνετε πέθανα από τη φωτιά. Είπα θα σε δω να πεθαίνεις. Πεθαίνει ο τύπος, το σκοτώνει κι αυτή. Αυτός εντάξει πήρε και φόρα. Φόρα κάτι φόρα. Ξέρουμε ποιος θα νικήσει. Ναι, αυτή η PvP God. Dax Ford 1, 2, 3. Πήγα στην κυρία μου το μήλο φαγωμένο και τα λοιπά. Χοροπίδα κι άλλο, ναι. Αμάξια. Λοιπόν, έχω βρει ένα κόλπο να πάω εκεί πέρα απέναντι. Πάω εδώ. Πάω εδώ μετά. Για όσους έχουν Minecraft PlayStation 3 Edition και θέλουν να το δούνε πώς να πάνε εκεί πέρα χωρίς να έχουν κερδίσει, είναι εύκολο. Κάνεις parkour απλά. Για όσους είναι καλούς στο parkour, hardcore. Όπα, πες μου ότι βρήκα αυτό που νομίζω. Ναι παιδιά, δίσκος μουσικής. Αυτούς πρέπει να τους μαζεύουμε. Πρέπει να τον πάω γρήγορα στη θέση του. Γρήγορα. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Τον έβαλε. Στο 1 δευτερόλεπτο παιδιά, το πρόλαβα. Ωρε φίλε. Πώς το πρόλαβα. Αυτούς τους δίσκους πρέπει να τους μαζεύεις και προφανώς όταν γεμίσει εκείνο έχει ένα λαμπάκι πάνω από τους δίσκους, εκεί πέρα που είναι το μέρος. Προφανώς αν κάθε φορά... Δεν το είδα, sorry. Και πάλι πήρα καλά πράγματα. Θέλω να τη σκοτώσω προφανώς. Δεν θέλω teammate. Αν μπει για teammate θα την φάω. Μισώ τα teammate. Φάτε. Σκότω. Έλα εδώ ρε, δεν κατάλαβες. Μπάγκαρα, βασικά δεν μπάγκαρα. Λέω απλά συνέχεια πως μπάγκαρα. Γεια. Μωρή, είμαι άστοχος. Έχει lag, όχι. Δεν είμαι άστοχος, έχει αυτή lag. Όμως θα πεθάνει. Δεν γίνεται. Τι νομίζεις ρε, ούτε ένα hit δεν με έκοψε. Ένας από πίσω μου όμως με έκοψε. Και κόβει εμένα, όχι αυτήν. Κοίτα το, ρε. Δεν ξέρω αν είναι teammate, πάνε σκότω την. Καλά, πάει σε μένα, Πάει σε μένα. Το live, να ξέρετε, είναι κακοτυχία. Αν είστε YouTuber και με βλέπετε,
το live είναι κακοτυχία. Να ξέρετε, δεν σου τυχαίνει ποτέ πολύ καλά πράγματα. Μια φορά που δεν έκανα live έτυχα full iron πανοπλία και άλλη μία full diamond. Μόλις έκλεισα το live έπαιξα ένα γύρο και ναι, full diamond. Τι είναι αυτό? Πάτσε ένα κουμπάκι. Το ξαναπατάω. Θέλω να την πίνω. Κακό αυτό. Πάρε και το μήλο σου. Φουλάραμε. Εντάξει. Δεν θα τρέχω καλύτερα γιατί... 3 αυτό. Οπ, οπ. Μποάρα. Μποάρα. Έριξε TNT, το χάζω το... Φατώ, γρήγορα. Σκότος το. Μπράβο. Ανέβω πάνω. Όχι, αυτό δεν το θέλω. Πάρε και αυτό. Ωραία. Πάρε το. Πάρε και 2 TNT. Δεν τα ακούει. Το βλάκα. Δεν τα άκουσε. Και τον ήξα. Σοβαρά. Έλα εδώ ρε ταξιανάκι που νομίζεις ότι κάνεις τον μάγκα. Πια υπούλωση. Δεν θα μου κλάσεις τίποτα. Τι... Έλα. Εδώ πάνω, πιάσε. Ωραία, καλύτερα. Ανέβα. Ωραία. Δεν με πέτυχε, γεια. Έφαγε golden. Χριστέ μου. Κάνα σιγά, έχει λίγη περισσότερη ζωή και έχει και regeneration. Και... Και ας έχει regeneration θα νικήσω και αυτό το γύρο και θα κλείσει το βίντεο. Ωραία. Τέλεια των τέλειων. Ρίξε αυτό κάτω. Τώρα το κρατάω πάνω μου για να μην το πάρουνε. Το θέλω αυτό. Το φτιάχνω. Δεν το θέλω αυτό. Χρειάζομαι όμως αυτό. Κάνει περισσότερη ζημιά. Θα σας φάω όλους. Θα σας ξεριζώσω. Το θυμίζω από τώρα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like. Όσο στη δύναμη. Γιατί με βοηθάει και ένα subscribe. Το like το πατήστε το με δύναμη. Να πονάει. Μετά. Πάρω τον μπαούλο. Τι έχει μέσα. Τίποτα. Πόσο. Αυτό 4. Εντάξει. Πάρω αυτό γιατί έχει και enchant. Η άλλη εντάξει μου μπα. Πάω να τη φάω. Σε σκότωσα. Σίγουρα. Με τον μπο. Πού βαράει. Πήρα το χ. Δεν παθαίνω τώρα τίποτα από φωκιά. Μωρέ, δεν έχεις φαγητό και δεν μπορείς να τρέξεις. Έλα εδώ. Δεν κατάλαβες. Έλα εδώ. Βασικά αυτό το βίντεο θα το ανεβάσω πρώτο, μου πετάει απλά potion. Αυτό είναι σπινάς. Δεν κατάλαβες καλά, όχι teammate. Άντε γεια! Θα σας δω στο επόμενο βίντεο που θα κερδίζω για πάντα. Για πάντα θα κερδίζω, καταλάβατε, πάρτε τα πράγματά μου. Δεν χρειάζομαι, τίποτα δεν χρειάζομαι. Γεια σας!